Τι σπταίει? Χαρίλαος Τρικούπης. Ο τίτλος του άρθρου του Μομφή για το βασιλιά. Κεφάλαιο 32. Η Ελλάδα στα τέλη του 19ου αιώνα. Όσο συνέβαιναν οι επαναστάσεις στην Μακεδονία και την Κρήτη, και ενώ οι βαλκανικοί λαοί έμπαιναν και αυτοί στο παιχνίδι, μεγάλη αναταραχή επικρατούσε στο πολιτικό βίο της χώρας. Οι συγκρούσεις ανάμεσα στον βασιλιά και την κυβέρνηση ήταν συνεχείς. Αν και το σύνταγμα που ψηφίστηκε το 1864 περιόριζε τις εξουσίες του βασιλιά, το παλάτι εξακολουθούσε να ανακατεύεται στη διακυβέρνηση της χώρας. Ο βασιλιάς είχε το δικαίωμα να διορίσει για πρωθυπουργό όποιον ήθελε, ακόμη και τον κυπουρό του. Έτσι, ο Γεώργιος διόριζε όποια κυβέρνηση ήθελε, χωρίς να τον απασχολούν τα αποτελέσματα των εκλογών. Μπορούσες να γίνεις πρωθυπουργός ανεξαρτήτως αποτελέσματος, ακόμα και αν έχανες τις εκλογές, αρκεί να έκανες ό,τι ήθελε ο βασιλιάς. Οι κυβερνήσεις αυτές δεν είχαν την στήριξη της Βουλής και γι' αυτό δεν μπορούσαν να περάσουν νόμους. Η Ελλάδα μαστιζόταν από τέτοιες κυβερνήσεις μειοψηφίας, οι οποίες δημιουργούνταν και κατέρεαν με συνεχόμενες εκλογές. Η κατάσταση είχε φτάσει στο απροχώρητο. Με το άρθρο του «Τι σπταίει» στην εφημερίδα Κέρη, ο Χαρίλαος Τρικούπης υπέδειξε ως αίτιο της πολιτικής αβεβαιότητας τον βασιλιά Γεώργιο τον Πρώτο. Για το άρθρο αυτό προφυλακίστηκε, αλλά η δημοτικότητά του εκτοξεύτηκε. Το 1875, μετά από ενέργειες του πρωθυπουργού πλέον Τρικούπη, καθιερώθηκε η αρχή της δεδηλωμένης. Ο βασιλιάς δεσμεύτηκε να διορίζει κυβερνήσεις που είχαν κερδίσει τις εκλογές και είχαν την εμπιστοσύνη της Βουλής. Έκτοτε, η πολιτική ζωή άλλαξε ραγδαία. Η αρχή της δεδηλωμένης εξασφάλισε σταθερές κυβερνήσεις και ξεκίνησε μια συνεχής εναλλαγή ανάμεσα σε δύο κυρίαρχα κόμματα, του Τρικούπη και του αντιπάλου του Δηλιγιάννη. Εμφανίστηκε δικομματισμός, δηλαδή εναλλαγή της εξουσίας από το ένα κόμμα στο άλλο. Ο Δηλιγιάννης είχε αντίθετη πολιτική με τον Τρικούπη και επιθυμούσε μια Ελλάδα βασισμένη στην αγροτική οικονομία. Δεν ήταν εξυγχρονιστής και στηριζόταν στα φτωχά κοινωνικά στρώματα. Και οι δύο πολιτικοί σπαταλούσαν χρήματα του κράτους, διορίζοντας υπαλλήλους με αντάλλαγμα τις ψήφους, μια πρακτική που ονομάστηκε ρουσφέτη και η οποία αποτέλεσε πηγή μεγάλων κακών έως και σήμερα. Παράλληλα, η ελληνική κοινωνία γνώριζε μεγάλη άνθηση στα γράμματα και τις τέχνες. Ποιητές και συγγραφείς όπως ο Κωστής Παλαμάς, ο Κωνσταντίνος Καβάφης, ο Γεώργιος Βυζίνος και ο Αλέξανδρος Παπαδιαμάντης εμφάνισαν μεγάλο έργο στην νεοελληνική λογοτεχνία. Η τέχνη γνώριζε μεγάλους ζωγράφους όπως ο Λίτρας, ο Γίζης, ο Βολανάκης και ο Ιακωβίδης. Στη γλυπτική ξεχώρισε το ταλέντο του Γιαννούλη Χαλεπά. Μεγάλη συζήτηση γινόταν και για το γλωσσικό ζήτημα, δηλαδή ποια μορφή της ελληνικής γλώσσας θα χρησιμοποιεί το κράτος. Στην Ελλάδα συνυπήρχαν δύο γλώσσες, η καθαρεύουσα, μια αρχαίζουσα και λόγια μορφή, και η δημοτική, η γλώσσα που χρησιμοποιούμε σήμερα. Οι Έλληνες διαφωνούσαν έντονα για το ποια θα πρέπει να επικρατήσει. Μεγάλο πρόβλημα ήταν η ληστεία και η ανομία που επικρατούσε στην Ύπαιθρο. Το 1870 ληστές απήγαγαν και δολοφόνησαν Άγγλους περιηγητές στο Δήληση της Βιωτίας, δυσφημίζοντας τη χώρα στο εξωτερικό. Ταυτόχρονα, σε μία άλλη άκρη του πλανήτη, η Αργεντινή πτώχευε. Σε άλλες εποχές, το γεγονός αυτό δεν θα απασχολούσε την Ελλάδα καθόλου. Όμως, η πτώχευση της Αργεντινής
όθησε τα δάνεια σε πιο σκληρούς και βαρύς όρους. Επειδή μια επιδημία είχε καταστρέψει τα αμπέλια της, η Γαλλία εισήγαγε σταφίδα, μια ποικιλία σταφυλιού, και οι Έλληνες αγρότες υποφελήθηκαν και επένδυσαν εκεί. Ωστόσο, το 1893 το πρόβλημά της λύθηκε και σταμάτησε τις εισαγωγές. Η οικονομία της Ελλάδας εξαρτώταν πολύ από τα έσοδα αυτά και βυθίστηκε στην κρίση. Τα δημόσια οικονομικά είχαν εκτροχιαστεί και η εικόνα της χώρας ήταν κάκιστη. Τα ακριβά δάνεια, τα ρουσφέτια και η σταφεδική κρίση συνδυάστηκαν και οδήγησαν την οικονομία της χώρας σε πτώχευση. Και έτσι το φιλόδοξο πρόγραμμα εξυγχρονισμού του Τρικούπη τερματίστηκε και πολλοί Έλληνες μετανάστευσαν στο εξωτερικό. Σαν να μην έφταναν αυτές οι συμφορές, η Επανάσταση της Κρήτης του 1897, που γνωρίσαμε στο προηγούμενο μάθημα, έλαβε βοήθεια από την Ελλάδα, σε στρατό και στόλο. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία βρήκε την ευκαιρία και κήρυξε πόλεμο. Στον πόλεμο αυτό, ο ελληνικός στρατός γνώρισε ντροπιαστική ήττα. Δεκαετίες ρουσφετιών και κακοδιαχείρισης είχαν καταστρέψει την ικανότητά του. Οι Οθωμανοί, αφού νίκησαν στα Φάρσαλα, το Βελεστίνο και στη Δομοκό, προέλαυσαν, καταλαμβάνοντας τη Λάρισα και τη Θεσσαλία. Οι μεγάλες δυνάμεις παρενέβησαν και σταμάτησαν τον πόλεμο. Η Ελλάδα υποχρεώθηκε να πληρώσει πολεμική αποζημίωση στην Οθωμανική Αυτοκρατορία και να παραδώσει λίγες περιοχές στη Θεσσαλία. Η χώρα αδυνατούσε να πληρώσει, αφού είχε χρεοκοπήσει μόλις 4 χρόνια πριν. Οι μεγάλες δυνάμεις της έδωσαν νέο δάνειο, αλλά φρόντισαν να εγκαταστήσουν διεθνή οικονομικό έλεγχο, ο οποίος διαχειριζόταν τα έσοδα ώστε η χώρα να αποπλήρωνε ό,τι χρωστούσε. Ο πόλεμος του 1897 έμεινε γνωστός ως Μαύρο 97 και ως ατυχής πόλεμος. Ήταν η πρώτη φορά μετά από 63 χρόνια που η χώρα πολεμούσε και φάνηκε ότι ήταν πολύ αδύναμη. Όμως η ήττα εξανάγκασε το κράτος να εξοπλίσει και να οργανώσει το στρατό, ώστε να αποφευχθεί τέτοια κατάληξη στο μέλλον. Έτσι, η καταστροφή αυτή θα οδηγούσε αργότερα σε θρίαμβο.